Ανοιχτά του κόλπου του κατελιού στα νότια της Κεφαλονιάς και σε βάθος 52 μέτρων βρίσκεται βυθισμένο το βρετανικό υποβρύχιο Περσέας. Ένα από τα μεγαλύτερα υποβρύχια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, το υποβρύχιο Περσέας, ναυπηγήθηκε το 1928 στο ναυπηγείο των Βίνκερς και Άμστρονγκ της βορειοδυτικής Αγγλίας. Ήταν ένα από τα 6 ναυπηγημένα υποβρύχια τύπου Πάρθιαν. Ήταν σχεδιασμένο για ανοιχτές θάλασσες, με 60 μελές πλήρωμα και πλούσιο για την εποχή εξοπλισμό. Αποτελούσε ένα από τα ισχυρά όπλα του βρετανικού ναυτικού. Το 1930 τοποθετείται στον 4ο στόλο υποβρυχίων και μέχρι το 1939 επιχειρεί ανοιχτά της Κίνας μεταξύ Χονγκ Κονγκ και Βέιχάι. Κατόπιν εντολής το 1939 μεταφέρεται στη βάση της Σιγκαπούρης, όπου για ένα χρόνο περιπολούσε στη θάλασσα της Σούνδας και στα στενά της Μάλακας. Το 1940 πήρε εντολή από το Βρετανικό Ναυαρχείο να αποπλεύσει για την Αλεξάνδρεια στην Αίγυπτο, με ενδιάμεσο σταθμό το Μουσκάτ στο Ομάν. Κατά την παραμονή του στο Ομάν, το πλήρωμα άφησε τα ίχνη του υποβρυχίου στα λευκά βράχια, χαράσσοντας το όνομά του που διακρίνεται ακόμη και σήμερα. Μετά τον κατάπλου στην Αλεξάνδρεια, αναχωρεί αμέσως για Μάλτα, για να αναλάβει επιθετικές περιπολίες στα στενά της Μεσίνας, του Οτράντο, αλλά και στο Ιόνιο πέλαγος. Στις 26 Νοεμβρίου 1941, το Περσέας αναχωρεί από Μάλτα για περιπολία στο Ιόνιο, με κυβερνήτη τον αντιπλοίαρχο Έντουαρτ Νικολάη και 59 ναύτες υπό τις διαταγές του. Επιπλέον του πληρώματος, στο σκάφος επέβαιναν ο Έλληνας υποπλοίαρχος από την Κεφαλονιά Νικόλαος Μέρλιν και ο Άγγλος θερμαστής Τζον Κέιπς. Το υποβρύχιο Περσέας θα τους μετέφερε στην Αλεξάνδρεια, που ήταν και ο τελικός του προορισμός. Στις 29 Νοεμβρίου του 1941, κατά τη διάρκεια της 8ης περιπολίας του στη Μεσόγειο, ανοιχτά της Κιλίνης, τορπιλίζει και βυθίζει το ιταλικό εμπορικό πλοίο Εριντανό. Τη νύχτα της 6ης Δεκεμβρίου, το Περσέας έπλεε νότια της Κεφαλονιάς. Είχε αναδυθεί για να επαναφορτίσει τις μπαταρίες του, μια διαδικασία ρουτίνας για τα υποβρύχια της εποχής. Ο Τζον Κέιπς βρισκόταν στο πριμναίο τμήμα του υποβρυχίου σε μια πρόχειρη κουκέτα, κάτω ακριβώς από τη θηρίδα διαφυγής. Διάβαζε κάποια γράμματα και έπινε ρούμι. Μια ιταλική νάρκη όμως θα άλλαζε τα πάντα. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα,
το υποβρύχιο έγινε ένας υγρός, παγωμένος τάφος για τους άντρες του πληρώματος. Μετά την έκρηξη, το σκάφος βυθίστηκε στο σκοτάδι. Αν και τραυματισμένος, σηκώθηκα. Βρήκα ένα φακό και φώτισα γύρω μου για να δω τι είχε συμβεί. Το νερό εισέρεε με γρήγορο ρυθμό. Ήξερα ότι δεν υπήρχε χρόνος για χάσιμο. Έψαξα γρήγορα στους γύρω θαλάμους για επιζώντες. Παντού έβλεπα πτώματα να επιπλέουν στα παγωμένα νερά που συνεχώς ανέβαιναν. Τότε στο μηχανοστάσιο ανάμεσα στα συντρίμμια διέκρινα 3 τραυματισμένους θερμαστές. Τους βοήθησα και τους οδήγησα στην πόρτα διαφυγής που ήταν εκεί κοντά. Μέσα στο κρύο, ο Κέιπς τιμήθηκε το μπουκάλι με το ρούμι και το προσέφερε στους συναδέλφους του για να ζεσταθούν. Πήρε 4 αναπνευστικές συσκευές διαφυγής τύπου Davis και βοήθησε τους τραυματίες να τις φορέσουν. Ήταν η μόνη ελπίδα σωτηρίας τους. Ύστερα φόρεσε τη δική του και προχώρησαν προς την ανθρωποθυρίδα διαφυγής. Κίνησα απαλά τη βάνα. Το νερό άρχισε να μπαίνει με πίεση στο σκάφος. Τους βοήθησα να εξέλθουν από την ανθρωποθυρίδα ένας-ένας και στο τέλος εξήλθα κι εγώ. Άρχισα να αναδύομαι. Η ορατότητα στα παγωμένα νερά του Ιωνίου ήταν σχεδόν μηδενική. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα άρχισα να ζαλίζομαι. Αισθανόμουν τους πνεύμονές μου σαν να πρόκειται να εκραγούν. Όσο ανέβαινα, ο πόνος συνεχώς μεγάλωνε. Η επιφάνεια έμοιαζε μακρινό όνειρο. Όταν έφτασε στην επιφάνεια, ο Τζον Κέιπς κοίταξε γύρω του να βρει τους συντρόφους του. Δυστυχώς ήταν μόνος. Μέσα στο σκοτάδι είδε αμυδρά στον ορίζοντα τα κύματα να σχηματίζουν μια λευκή σκιά, χτυπώντας πάνω στα βράχια της ακτής. Άρχισε να κολυμπά προς τα εκεί. Περίπου 6 ώρες αργότερα έφτασε στην Κεφαλονιά. Μόλις βγήκε στη στεριά, λιποθύμησε. Την άλλη μέρα το πρωί τον βρήκαν 2 ντόπιοι ψαράδες, ο Μιλτιάδης Χαρέρας και ο Χαράλαμπος Βαλιάνος, από το χωριό Μαυράτα. Βοήθησαν τον Άγγλο ναυαγό και τον έκρυψαν σε μια σπηλιά. Του έδωσαν κρασί και χταπόδι για να τον συνεφέρουν. Επί 18 μήνες και υπό τον φόβο των κατακτητών, οι κεφαλονίτες έκρυβαν τον Τζον Κέιπς από σπίτι σε σπίτι, από χωριό σε χωριό, με κίνδυνο την ίδια τους τη ζωή. Τελικά, μέσα από αυτό το ιδιότυπο ταξίδι, κατέληξε στον Πόρο. Εκεί τον φιλοξένησε ο Νικόλαος Βανδόρος, ο οποίος όχι μόνο κανόνισε την απόδραση του Κέιπς από το νησί, αλλά τον συνόδευσε και ως τη Σμύρνη. Ο Σαμιώτης Μιλτιάδης Χούμας ήταν αυτός που με το καΐκι του, την Ευαγγελίστρια, φυγάδεψε τελικά τον Κέιπς και τον μετέφερε στη Σμύρνη μέσα σε 3 μόνο μέρες. Η διαφυγή και ανάδυση του Τζον Κέιπς από 52 μέτρα βάθος αμφισβητήθηκε για πολλά χρόνια, καθώς θεωρείται ανθρωπίνως αδύνατη. Ο λόγος ήταν πως η αναπνευστική συσκευή Davis ήταν δοκιμασμένη για βάθη λιγότερο από 30 μέτρα. Ο ίδιος πέθανε το 1985, σε ηλικία 75 ετών, 44 ολόκληρα χρόνια μετά το ναυάγιο. Αλλά η δικαίωσή του ήρθε μόλις το 1997. Μετά από έρευνες, ο δίτης Κώστας Τοκταρίδης εντόπισε το ναυάγιο του Περσέας. Κατάφερε να διεισδύσει στο υποβρύχιο και να παρατηρήσει πράγματα που είχε περιγράψει ο ίδιος ο Τζον Κέιπς, όπως το μπουκάλι με το ρούμι, το κολλημένο στα 80 μέτρα από την έκρηξη βυθόμετρο, σόλες από τα παπούτσια τους, τις μπογιές στο μηχανοστάσιο και την πριμναία θηρίδα ανθρωποφυγής ανοιχτή. Στοιχεία που επιβεβαιώνουν την απίθανη διαφυγή του.
72 χρόνια αργότερα, το 2013, η ερευνητική ομάδα του Εργαστηρίου Θαλάσσιας Γεωλογίας και Φυσικής Οκεανογραφίας του Δικτύου Ωκεανός και σε συνεργασία με τη UFR Team και το Aquatic Center, στο πλαίσιο μιας εκτεταμένης έρευνας για την αποτύπωση του υποθαλάσσιου πολιτισμικού και φυσικού πλούτου της Κεφαλονιάς, χαρτογράφησε και φωτογράφησε το βυθισμένο υποβρύχιο και τον περιβάλλοντα πυθμένα. Η έρευνα έδειξε ότι το υποβρύχιο επικάθεται στον πυθμένα με μια ελαφριά δεξιά κλίση και διατηρείται σε σχετικά καλή κατάσταση. Μετά από 72 χρόνια, έχει μετατραπεί σε ένα υπέροχο τεχνητό ύφαλο, όπου πολλά είδη ψαριών βρίσκουν εκεί καταφύγιο και τροφή. Όπως συμβαίνει με τα περισσότερα ναυάγια, έτσι και αυτό έχει γίνει πεδίο αλληλείας τόσο από επαγγελματίες όσο και από ερασιτέχνες ψαράδες. Η έντονη αλλιευτική δραστηριότητα γίνεται εύκολα αντιληπτή από τα σκισμένα δίχτυα και τις πετονιές που είναι μπλεγμένα γύρω του. Διαδοχικές έρευνες με διαφορά 6 μηνών έδειξαν πως το πυροβόλο του πυργίσκου έχει αλλάξει διεύθυνση. Έχει μετακινηθεί, προκαλώντας τη μερική κατάρρευση της προστατευτικής του ποδιάς. Αυτό μπορεί να συνέβη είτε από κάποια άγκυρα σκάφους, είτε από κάποια αλλιευτικά εργαλεία, τα οποία είχαν μπερδευτεί στον πυργίσκο και προσπάθησαν να απεμπλακούν βίαια. Το 1971 στον Πόρο ανεγέρθηκε ένα μνημείο προς τιμήν του πληρώματος του Περσέας και όλων όσων χάθηκαν πολεμώντας τις δυνάμεις του άξονα στο πλευρό των Κεφαληνίων. Μνημείο φόρος τιμής για εκείνους που με κίνδυνο της ζωής τους έδωσαν καταφύγιο για 18 ολόκληρους μήνες στο μόνο επιζήσαντα του Περσέας, τον θερμαστή John Capes. Το κουφάρι του Περσέας βρίσκεται εδώ, στα καταγάλανα νερά της Κεφαλονιάς, στα 52 μέτρα βάθος. Ένα υποβρύχιο μνημείο, ορόσημο του ηρωισμού και της μεγαλοψυχίας των κατοίκων της Κεφαλονιάς, αλλά και μια ζωντανή μαρτυρία της απίθανης ιστορίας του John Capes και του τραγικού τέλους του υποπλοίαρχου Μέρλιν.